Γεια και χαρά σε όλους, είμαι ο Crust, νέο reaction βίντεο στο κανάλι μου. Τι πιο σύνηθες θα έλεγε κανείς. Θυμίζω το προηγούμενο βίντεο στο κανάλι μου ήταν το reaction που έκανα για τον δίσκο του RAK. Και σήμερα θα μείνουμε στο BCC καθώς ο Immune αποφάσισε να κυκλοφορήσει και νέο EP. Ενώ πριν λίγο καιρό έχει κυκλοφορήσει δίσκο στον οποίο επίσης έχω κάνει reaction. Το EP λέγεται ATH Vision, έχει 7 κομμάτια και έχει συνολική διάρκεια περίπου 20 λεπτά. Και η αλήθεια είναι ότι δεν περίμενα τόσο σύντομα νέα κυκλοφορία από Immune. Το Script Amanen που είχε βγάλει πριν από λίγο καιρό μου άρεσε πάρα πολύ και σε μια πρώτη ακρόαση που μπορείτε να δείτε το reaction που είχα κάνει, αλλά και όσο περνάει ο καιρός επιστρέφω συχνά σε αυτό το δίσκο, μου αρέσει όλο και περισσότερο. Όμως στο ATH Vision περιμένω ότι θα δω κάτι διαφορετικό. Περιμένω ότι θα δω τον πιο hype Immune, γιατί στον προηγούμενο δίσκο είδαμε τον πιο κοινωνικό και τον πιο προσωπικό Immune. Πόσες φορές έχω πει Immune σε αυτή την εισαγωγή. Έχω δηλώσει πάρα πολλές φορές ότι είναι ένας από τους αγαπημένους μου Έλληνες rappers. Βέβαια δεν έχω δεύτερο μπλουζάκι, οπότε ξανασκάω με το ίδιο. Ελπίζω αυτό να αλλάξει σύντομα. Αυτά πάνω κάτω, είμαι πάρα πολύ hypeαρισμένος. Πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Το πρώτο κομμάτι του δίσκου είναι σε παραγωγή Night Grind και λέγεται Balkan Ways. Και χωρίς καμία περαιτέρω καθυστέρηση πάμε να το ακούσουμε. Τι έχουμε πει για Immune με αυτό το πιανάκι. Ξέρεις ότι θα μπει κάτι καλό. Αυτό έχει ευθύνη. Ανήκει σε εμάς, ανήκει σε μένα. Ό,τι έχω πετύχει δεν ξεπουλιέται, δεν το χρωστάω, δεν βλέπω τη φήμη. Είναι εδώ για να μείνει. Δημιουργώ κάτι ιστορικό. Λίγο πριν μου τσεκάρει το ιστορικό. Παιδί του δρόμου, έχω ματώσει και έχω ιδρώσει και έχω τζογάρει και έχω χαθεί. Έχω φάει πίκραν, έχω κάνει ξηγά. Με έχουνε πουσάρει για να πω το πείμα. Μα το στόμα μου δεν βγήκαν ούτε λίγα. Έσφιξα τα δόντια μου και πήγα. Γάμω τις κάμερες και τα υπουργεία του πνίγμου μου ηθική αυτουργία. Balkan ways, all over the place. Ένα βαγόνι δεν είναι αρκετό. Μια σακούλα φτάνει για το Ρωμανό. Τι να μας πούνε στην πόλη που ζω. Θα σταυρώνανε 10 φορές το Χριστό. Θυμίζει φιέστα, Γιώργα ραπέστα, φίλε μου νιώστα. Βάλτε με μέσα, δεν βλέπω φυλές, δεν βλέπω γραμμές. Φεύγω με 200 μες στην τεσταρώσα. Αυτό είναι αγάπη ρε λακαμά. Ξορκίζω τα κακά για να νιώθω καλά. Δεν θα με δουνε νεκρό η φυλακή. Μια γουλιά ήτανε αρκετή. Δεν είσαι real G, είσαι πούτο. Και ο σκύλος σου μοιάζει με τον πλούτο. Τα ποντικιά κυνηγάνε τον πλούτο. Real life thread, real life tender. Μουλα κάνε τη φωτό μου ρε νέρ. Στον ορίζοντα κοιτάω τώρα. Βλέπουμε τα σύννεφα πριν έρθει μπόε. Αλλά δεν θα το χρεώσουμε ούτε τώρα. Προσέχε το ρούκι σου άμα δεν ξέρει. Γιατί θα σας δέσουν μέρα μεσημέρι. Γάμισε το πως ίδρωσε έτσι το μέτωπο του. Επιτάχυνση πρώτου του μπλόκου. Αυτό το ράψε και η σαλάβα. Σαν κλωτσιά του Σάββατ πρωταθλητές. Σ' όλα τα αθλήματα πρωταθλητές. Και έχω 1001 δουλειές. Έχω συγχαθεί τις αλλάξω βολιές. Θυμίζει φιέστα, Γιώργα ραπέστα, φίλε μου νιώστα. Δεν βλέπω φυλές, δεν βλέπω γραμμές. Φεύγω με 200 μες στην τεσταρώσα. Μπήκε πάρα πολύ δυνατά. Τι ωραίο Immune. Full μπάρες, full ωραία θεματολογία. Δεν βλέπω φυλές, δεν βλέπω. Τι ωραίο ρε φίλε. Δεν ήταν αυτό που περίμενα. Δεν σταματάει να με εκπλήσει από ό,τι φαίνεται. Εντάξει, μπορεί να δούμε περισσότερο hype στην πορεία του δίσκου, αλλά αυτό το κομμάτι έβγαλε hype με έναν πολύ διαφορετικό τρόπο. Δηλαδή, νομίζω μου έβγαλε hype καθαρά από τις μπάρες και τα flows. Δεν χρειάστηκε καν το γρέζι. Και αυτό εγώ το λέω εξέλιξη. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι, παιδιά. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Μ' αρέσει να με εκπλήσουν δίσκοι, να περιμένω να ακούσω κάτι και να μου σκάει κάτι διαφορετικό. Και το διαφορετικό που σκάει να μου αρέσει επίσης. Γιατί μπορεί να περιμένεις κάτι, να σου δώσει κάτι διαφορετικό και να ξενερώσεις με αυτό. Σε αυτή την περίπτωση ακόμα δεν έχει συμβεί κάτι τέτοιο. Ίσα ίσα. Μπορεί να ξαναήθελα να ακούσω στο τέλος αυτό το ρεφρενάκι εκεί με το Balkan ways. Μου άρεσε πολύ, βέβαια το ότι δεν το είχε μπορεί να δίνει αρκετό repeat value στο κομμάτι. Ο χρόνος θα το δείξει. Full on, πάμε κατευθείαν και στο δεύτερο κομμάτι, το οποίο είναι επίσης σε παραγωγή Night Grind. Βλέπουμε επίσης την πρώτη συμμετοχή του δίσκου που είναι ο XRS. Και πάμε να ακούσουμε το Alaska. Μου σκάει παρόμοιο vibe. Μια φορά να με δούνε τα μάτια σου αλλιώς. Είναι αρκετή να σε χάσω για πάντα. Αν δεν βάλω μυαλό πως θα κάνουμε φράγκα. Αν δεν κάνω λεφτά πως θα βγάλω τη μάσκα. Είναι η καρδιά μου ζεστή σαν την κόλαση. Μα το μυαλό μου ψυχρό σαν Αλάσκα. Αν είσαι για μένα μικρά σα σου κάσα. Πεθαίνω για σένα μέχρι την τελευταία ανάσα. Κι αν σου τάξα άστρα πρέπει να το κάνω. Βγαίνω από το πάρκο τα πράγματα ζήγησα. Μένω φτωχός να την κάνω βασίλισσα. Τον μπάτσο μύρισα μα δεν με μύρισε. Τον πάφο γύρισα μα δεν μου γύρισε. Και έχω θολώσει από τον πολύ καπνό. Όπου πατώ το κρατώ αληθινό. Ό,τι μου λένε κρυφό μυστικό. Βλέπω από το παράθυρο μέρα μου τι. Δεν είναι αγάπη αυτό στο MD. Όλοι μου λένε να γίνουμε φίλοι. Μα κάπου στο τέλος ζητάνε και fit. Όλοι μου λένε Χριστάρα είμαι εδώ για εσένα. Και εγώ θέλω απλά να πατήσω το beat. Κάθε φορά που έχω βάλει τα κλάματα, κάθε φορά που έχω νιώσει παιδί. Κάθε φορά με τα ψεύτικα γράμματα, κάθε φορά που έχω εμπιστευτεί. Μα είμαι παιδί και ακόμα φουμάρω. Ακόμα θέλω να φερμάρω, μα κάπου φρενάρω. Πάλι δεν κρατήθηκα πια και γαμήθηκα. Κάνω τα ήθηκα, ακόμα πιανήθηκα. Σίδα στο δρόμο, ούτε καν σε θυμήθηκα. Δεν κρατιέμαι από σένα, τα αρνήθηκα. Μια φορά να με δούνε αλλιώς. Κι ας είμαστε φίλοι, κόβουμε για πάντα. Αν δεν βάλω μυαλό, πως θα κάνουμε φράγκα. Αν δεν κάνω λεφτά, πως θα βγάλω τη μάσκα. Μα το μυαλό μου ψυχρό σαν Αλάσκα. Έμαθα να ζω στο παρεδό σε μια
Να προσέχω τα λεπτά σημεία. Στο περιθώριο έχω βρει υγεία. Κάψαν έχεις χρόνο ένα τσιγάρο. Αν σου πω τις μέρες μου θα σε φρικάρω. Γάμισε το πάω να λουτάρω. Έχω φάει πίκρες, έχω δει ανθρώπους να αλλάζουν σε μια στιγμή. Έχω φάει ήττες, έχω κάνει νίκες, έχω αφήσει κάτω ματατζή. Ο χρόνος περνάει και εγώ νιώθω έτοιμος. Και μέσα στα μαύρα μεσάνυχτα φορτώνω μες στα μάξι τη Σιλβί. Εγώ το Ric Flair Drip, είμαι σε άλλο λίγαν. Μιλάμε για rap στο beat. Όχι, δεν είμαστε όλοι καλλιτέχνες, είναι των καιρών συνωνυμία. Λες κοινότητες έχουν σφουγγαρίσει, rappers δεν πατάνε σε καμία. Stay back, better stay back, αυτό είναι γεμάτο skill. Stay sharp, better stay sharp, έχω bars ready to kill. Playback, αυτό είναι playback, οπότε αυτό στο live έχει skip. Μια φορά να σε δούνε τα μάτια μου αλλιώς. Για να σε νιώσω αλλιώς, εκείωσα δάκρυα από τη λαμπάδα. Των Αθηναίων ο γιος που εκφράζει όλη την Ελλάδα. Μια φορά να με δούνε τα μάτια σου αλλιώς. Είναι αρκετή να σε χάσω για πάντα. Αν δεν βάλω μυαλό πως θα κάνουμε φράγκα. Αν δεν κάνω λεφτά πως θα βγάλω τη μάσκα. Είναι η καρδιά μου ζεστή σαν την κόλαση. Μα το μυαλό μου ψυχρό σαν Αλάσκα. Οκ, με αυτό δεν ξέρω, δεν μπορώ να πω ότι τρελάθηκα. Εντάξει, τώρα αυτό μπορεί να είναι και υποκειμενικό, αλλά μου έσκασε πάρα πολύ έντονα σαν να έχουν μια διαφορά ποιότητας, ας πούμε, ο Immune με τον XRS. Δηλαδή, όταν μπήκε ο Immune, έστρωσε πάρα πολύ το κομμάτι στα αυτιά μου, αλλά σε αυτό πολύ πιθανόν αυτό ότι μου αρέσει πάρα πολύ ο Immune και δεν έχω ακούσει τόσο πολύ XRS. Όχι ότι δεν μου αρέσει, απλά δεν τον έχω ακούσει τόσο πολύ, δεν τον έχει συνηθίσει τόσο πολύ το αυτί μου. Και ίσως αυτό να μου έσκασε και λίγο πιο έντονα λόγω του arrangement του κομματιού. Δηλαδή, μπήκε με refrain XRS, κουπλέ XRS, ξανά refrain XRS και μπορεί αυτό λίγο να με κούρασε, δεν ξέρω. Ο Immune ήταν φωτιά παρόλα αυτά. Πιάνει κάτι flows ώρες-ώρες, τα οποία ρε φίλε είναι top. Ίσως να μου άρεσε περισσότερο αν το refrain το είχαν μπλέξει και έλεγαν π.χ. κάποιους στίχους ο ένας, κάποιους στίχους ο άλλος. Γιατί όταν ο Immune μπήκε με το flow του refrain του XRS, μου άρεσε αρκετά περισσότερο. Βέβαια, overall είναι πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Λέω δεν μου άρεσε τόσο σε σύγκριση με το Balkan Ways με το οποίο έπαθα σοκ. Ωραίο κομμάτι, έχουν δώσει γενικά ένα vibe τα δύο πρώτα κομμάτια για το τι ακολουθεί, φαντάζομαι. Με έχουν βάλει καλά στο vibe του δίσκου, σωστή επιλογή και respect μόνο και μόνο που ο Immune συνεργάζεται και κατά μία έννοια δίνει βήμα, παύλα, ευκαιρία σε νέους rappers, γιατί είναι νέος στο χώρο ο XRS. Αυτά νομίζω και για το Alaska. Πάμε να περάσουμε στο επόμενο, στο τρίτο κομμάτι του δίσκου, το οποίο λέγεται Μαζί. Πες μου τι να σε κάνω αν δεν μπορείς να είσαι μαζί. Ο δρόμο τώρα από το στούντιο στο μαγάζι. Αυτή μία τα ξέρει όλα και μία μου το παίζει χάζι. Κι αυτός μάλλον θα πουτανά. Σκάμε εμείς στα μαύρα ντυμένοι, μαστουρωμένοι μα και καυλωμένοι. Και μετρά τα φράγκα είμαστε φορτωμένοι. Είμαστε άλλοι κόσμοι γαμημένοι. Εμείς εδώ τι κάνουμε μένει. Πάντα καλυμμένοι, πάντα ενωμένοι. Αυτό μου ταιριάζει, αυτό δεν αλλάζει. Δεν θέλω να σε τρομάζει, γιατί δεν μ' άφηναν συχνά να δω τα χρώματα. Έβλεπα όπλα, ζυγαριές και αποτυπώματα. Στο πιάτο γραμμές, πάω τον πάγο μέσα στο ποτό. Θα κάνω τι θες, θα σκίσω το βέρσο. Που είσαι μπέσα, θα έρθω να σε βρω. ATH και βάλ' το να παίξει, πες του να καλέσει και το 100. Όταν βγήκαν μαχαίρια τα βγάλα από πάνω μου. Έχω αδέρφια συνέχεια από πάνω μου και στηρίζουν το πλάνο μου. Δεν ζυγίσες τις ευθύνες, ερμάνο μου. Πας στα λάνια, αφήστε το πάνω μου. Πες μου τι να το κάνω το μπούστι, αφού δεν μπορεί μαζί να το ζει. Αυτή μία τα ξέρει όλα και μία μου το παίζει χάζι. Κι αυτός μάλλον θα πρέπει ήδη να είναι νεκρό πουτανά. Και πάντα ξεπερνούσαμε τα μέτρα, ό,τι έχουμε να πούμε μόνο man to man. Πετάγανε στα σύννεφα με μία μπερ. Γεμίσαμε τις γειτονιές, τα λέντα. Στην κορυφή θα πάμε από το πάτωμα. Αίματα στο πάτωμα. Έχει ματώσει γλώσσα για να ξέρεις αδερφέ ότι δεν είσαι μόνος. Έχω περάσει τόσα, μα από πάνω μου μωρό μου δεν περνάει ο χρόνος. Κολλάνε τα ρολόγια, έχω μυαλό ξηράφι, πες να μην την ψάχνει ο φλόρος. Δρομοδουλειές, στο πιάτο γραμμές. Θα κάνω τι θες, θα σκίσω το βέρσο. Που είσαι μπέσα, θα έρθω να σε βρω. Στο σώμα ουλές, στο σπίτι κραυγές. ATH και βάλ' το να παίξει. Πες μου τι να το κάνω το πούστι, αφού δεν μπορεί μαζί να το ζει. Το στούντιο στο μαγάζι. Αυτή μία τα ξέρει όλα και μία μου το παίζει χάζι. Κι αυτός μάλλον θα πρέπει πουτανά. Οκ. Περισσότερο σε τέτοιο κλίμα το περίμενα όλο το EP. Αυτό το πιο έπικρε, παιδί μου. Με τα βιολιά στις παραγωγές εκεί. Με τον aggressive Immune. Ήμουν περισσότερο προετοιμασμένος γι' αυτό, οπότε το μαζί μου άρεσε αρκετά, μπορώ να πω. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι και recital flows από τον Immune. Ως τώρα πραγματικά δίνει recital από εναλλαγές σε flows. Αλλά ταυτόχρονα με μπάρες επίπεδου script amanen. Δεν ξέρω, νιώθω ότι ως τώρα δεν έχω ακούσει πραγματικά ούτε μία filler μπάρα και γουστάρω πάρα πολύ με αυτό που ακούω. Πάμε λοιπόν κατευθείαν να περάσουμε και στο τέταρτο κομμάτι του δίσκου, όπου βλέπουμε την δεύτερη συμμετοχή του δίσκου που είναι από τον Nesok, από το crew Ratsa Di Piazza. Αν δεν τους έχετε τσεκάρει και τον Nesok και γενικά Ratsa Di Piazza, να τσεκάρετε. Παραγωγή από Iversor, το κομμάτι λέγεται Carlitos Way, σε περίπτωση που δεν το ανέφερα πιο πριν, και πάμε να το ακούσουμε.
Η ντάμα θέλει να αποδραριστεί. Για να ανάσω γίνεται πουτάνα. Οι ρηγάδες μπαίνουν σε γραμμή. Οι βαλέδες βράζουνε το βράχο. Δεν έχει πρίγκιπες ούτε ρομάτζο. Άμα μιλάς γίνεσαι Ντόνι Μπράσκο. Έξω από ένα φούρνο σαν το Στεφανάκο. Ατορτέλει φινόκιο και μαλαγουζιά. Ηχητικά, δακτυλικά μαγειρεύουν πιστήρια σαν τον κοντιζά. Σουρωμένοι μες στο μαχαλά. Δευτεριά στα παιδιά που στραβοπάτησαν για να γεμίσουνε τον κουμπαρά. Αν τα γουρούνια σπάσουνε την πόρτα του αδελφού μου να είναι πριν τα παραλάβει. Τρεμαμένος αυτό το ηχητικό. Ανησυχούσα άμα θα σε ξαναδώ. Και όταν κάθεται ζέρο φωνάζω στην υγειά μας είναι ειρήνη αναπαύσου μου. Οι φίλοι να μην είναι στη γωνία. Καναπέ γωνία από τη νέο σετ. Τελούμε χαρτί. Water paper από το πρωί. Money maker. Του χρόνου σημάδια δεν κρύβω τα μάτια. Τα πάντα για σένα μου λένε. Ματωμένα διαμάντια στα πιο σκοτεινά μονοπάτια και λάθη που καίνε. Σκηνή εγκλήματος φώτα κολλάδικο. Πάλι γλιτώσαμε στο παραπέντε. Μες στη φάκα σαν τα τροκτικά. Δρόμου DNA. Πράξε Αρλίτος way. κολυμπά σε άγνωστα νερά. Μα δεν επιπλέει. Πριν να σου τεινάξουν τα μυαλά. Σαν το JFK. Πράξε πρώτα σκέψου το μετά. Αρλίτος βρώμια way. είναι Κολυμπά σε άγνωστα νερά. Μα δεν επιπλέει. Σαν το JFK. Σε ευχαριστώ που μου λες ότι παίρνεις και μου δίνεις πίσω δυνάμεις. Κι ας μη σου το λέω συχνά κάπως δείχνω πως ευχαριστώ για όσα κάνεις. Μα όταν τα βρίσκω με τους δαιμονές μου εκεί πρέπει να κάνεις κουράγιο. Κάνω MC's giveaway σε polyback. Domination way είναι Mobland. Σερβίρω λαβράκι με bear blank. ATH, homeland, UTG, point blank. Kyrie handles, point guard. Money in the fucking bank. Hot spots σου κάνω με τις μπάρες. Lock stock and two smoking barrels. Με τον αδερφό φάγαμε σκατά. Τώρα τρώμε στην Νάπολη Τζένοβέζε. Καρπάτσιο και σαλατικό καπρέζε. Βάλε στοίχημα ό,τι θέλεις παίζε. Και γαμό επάνω στο ταμπλό ρουφάει λίγη σκόνη από τη Βολιβία. Γεροί πίκρο πίνουνε στα καφενεία. Μοιράζουν λουκουμάδες και λαχεία. Σε κάθε πρέφα και μια ιστορία. Το πλοίο έχει σαλπάρει. Ο κόσμος έχει σαλτάρει. Πολιτικοί πουλημένοι σαβίζεται. Στα χρεωθεί, στα γαμίσεις το βράδυ. Κατουράω στον τοίχο στο χάδι. Γυρεύω το δικό σου χάδι, λέει. Μες στη φάκα σαν τα τροκτικά. Δρόμου DNA. Πράξε πρώτα σκέψου το μετά. Αρλίτος way. Πριν να σου τεινάξουν τα μυαλά. Σαν το JFK. Μες στη φάκα σαν τα τροκτικά. Δρόμου DNA. Κολυμπά σε άγνωστα νερά. Μα δεν επιπλέει. Πριν να σου τεινάξουν τα μυαλά. Σαν το JFK. Μαλάκα. Πόσο ραπ το θες, ναι. Ουφ. Τίγκα ραπ κομμάτι, όπως η αλήθεια είναι το περίμενα από τη στιγμή που είδα ότι θα είναι feat on Esok. Αυτό είναι το main στυλ του και θεώρησα ότι ο Immune δεν θα χάσει ευκαιρία να πάει προς αυτό το στυλ, το οποίο επίσης του πάει πάρα πολύ. Ρεφρενάρα, μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν βρωμιά σκέτη όλο. Από αυτά που έλεγαν μέχρι την παραγωγή, μέχρι όλο ρε τίγκα βρωμιά, έτσι. Ωραίο, ωραία βρωμιά. Καταλαβαίνετε πώς το λέω. Εντάξει, το συγκεκριμένο είναι ένα κομμάτι το οποίο δεν θα το ακούσω εγώ προσωπικά πάρα πολύ, γιατί δεν είμαι τόσο σκληροπυρηνικός ραπ ακροατής, αλλά θεωρώ πως αν εσείς που βλέπετε αυτό το βίντεο είστε έτσι πιο σκληροί ραπ ακροατές από εμένα, το συγκεκριμένο θα το λατρέψετε. Και νομίζω πως τώρα είναι μια καλή στιγμή να σας θυμίσω να κάνετε ένα subscribe στο κανάλι και να αφήσετε ένα like στο βίντεο σε περίπτωση που σας αρέσουν τα reaction videos. Μέσα στον επόμενο μήνα θα έρθει ένας μικρός πανικός από content, οπότε μπορείτε να χτυπήσετε και το καμπανάκι για να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω νέο βίντεο. Μπορείτε επίσης να με βρείτε και στο Instagram, θα έχω link στην περιγραφή και εννοείται μπορείτε να μου γράψετε σχόλια με το πώς σας φαίνονται τα βίντεο, διορθώσεις, αλλά και με τη δικιά σας άποψη για τον κάθε δίσκο που σχολιάζω. Απαντάω σε όλα τα σχόλια, γίνονται συνήθως πάρα πολύ ωραίες συζητήσεις κάτω από τα βίντεο και σας ευχαριστώ γι' αυτό. Και πάμε να επιστρέψουμε στο βίντεο, να περάσουμε στο πέμπτο κομμάτι του δίσκου, το οποίο είναι σε παραγωγή από B-Tough και με συμμετοχή από Strat, μια συμμετοχή που δεν την είδα να έρχεται. Το κομμάτι λέγεται Serial Skillers, πολύ ωραίος τίτλος, και αλήθεια δεν ξέρω τι να περιμένω. Πάμε να μάθουμε παρέα. Γυρνά από το δρόμο στο κανάπε, από το καπάρε, Ωπαρέ. από το νησί στο σπίτι και ναι. Φίλα τσαντίζεται και με τσαντίζει. Κάνω σκότο, μπάτσος πάνω κάτω με ζυγίζει. Πότο, πάει να αρχίζει να ζορίζει. Θες εμένα μόνο και καλώς όρισε τα αγόρια, σκάμε μες στη σούρα. Ήρθα στο στούντιο του Στράτου και με ντύσαν με γούνα. Και μαναμένα τα μπούρα, τρώμε γαρίδες τεμπούρα. Βλέπω ένα ταλαβερτζί, ένα σκυλά και ένα μανεκέν. Αυτοί θα πουλάγαν όλη τη δουλειά τους στο Dragon's Den. Τη χώρα μου κολυμπάει στην ανομία. Μπροστάριδες, πολιτική και αστυνομία. Γυρνάμε πλάνα στην Αθήνα, Γκάι Ρίτσι ταινία. Στη γενιά μου δεν έχεις περιθώριο να λυγίσεις. Να λες τις αλήθειες που δεν θα πούν στις ειδήσεις. Και λέει γυρνά από το δρόμο στο κανάπε. Τι ρεφρέν είναι αυτό. Απ' το νησί στο σπίτι και ναι. Δεν μου φτάνει ο χρόνος ποτέ. Μπάτσος πάνω κάτω με ζυγίζει. Πόντο, παλιό μαλάκα τε κοιτίζει. Δεν είσαι απ' το κόντο μόνο Θέλω να σε δω όταν το έχεις πάνω σου, αν θα υδρώσεις. Άμα σε πιάσουν μπάτσι, αν θα με προδώσεις. Αν πέσεις στα βαριά και έχεις το μυαλό να ισιώσεις. Ρουφάνε σκόνες, τα παιδάκια βγαίνουν overdose. Μην το παίζεις έτσι αφού δεν ξέρεις το σπορ, κάτσε πάγκο. Κάνω ό,τι θέλω, δίνω σαν σχημό σπάγο. Λένε παραμύθια αλλά δεν έχουν δράκο.
Κάνουμε ό,τι πρέπει για να κονομάμε. Σκηνικά και ονόματα δεν θυμάμαι. Οι δικοί σου σε μαγειρεύουν, εμείς θα σε φάμε. Θες εμένα μόνο. Θες εμένα. Σκηνικά και ονόματα δεν θυμάμαι. Είμαι εκτός. Εγώ είμαι εκτός. Τι ωραία Ναϊντήλα ήταν αυτή. Και πόσο ωραίος είναι ο Immune πάνω σε αυτό το στυλ. Μπέσα πες να είναι από τους αγαπημένους μου Immune. Ο Strat δεν με τρέλανε. Βέβαια καταλαβαίνω πως ήταν η γέφυρα για τη συνεργασία με Beataf που έδωσε αυτή την πιτάρα. Αλλά νομίζω πως άμα ήταν solo Immune το κομμάτι θα το άκουγα πολύ περισσότερες φορές. Που ήταν φωτιά πάνω σε αυτό το στυλ. Και αυτό ήταν πιο κοντά στο στυλ που περίμενα ότι θα δω περισσότερο σε αυτό το EP. Πολύ ωραίο κομμάτι πάντως από τα αγαπημένα μου του δίσκου. Οριακά θα ήθελα έναν δίσκο μόνο με τέτοιο Immune. Τύπου με πιο 90s club vibes. Επίσης γουστάρω πάρα πολύ το πόσο άνετα μπορεί να πατήσει σε τόσα διαφορετικά στυλ και να μου αρέσει ταυτόχρονα πάνω σε όλα αυτά τα στυλ. Παίζει να ακούω με Tinga fanboy, αλλά ρε φίλε ισχύει. Και να σου πω κάτι, στο κανάλι μου είσαι, τη γνώμη μου ακούς, αυτός είμαι. Πάμε να περάσουμε και στο επόμενο κομμάτι, το έκτο και προτελευταίο του δίσκου, του EP βασικά. Μετά από 2 συμμετοχές επιστρέφουμε σε solo Immune και πάμε να ακούσουμε το κομμάτι 1001 ρήμες. Πολύ ωραίος τίτλος. Αναρωτιούνται πως θα φτάσουνε σε αυτό το στάδιο. Είναι μόνιμα πιο κάτω σαν κόμενες του Ντικάπριο. Από το στόμα μου φεύγει μητράλι και βλέπω και ξαναβλέπω το ίδιο έργο. Το δέκο μετά το μπέκο ή το μπουκέτο. Το μέτρο πατά το μέτρο, Γιώργαρα τρέχτο. Αναθεματισμένα, διαγραμμημένα. Το τριγύρω διαφθορά, μπάτσι και ναρκωτικά. Βάλε το τρακ δυνατά. Του ραπ είναι με συσχυτήσεις πριν το έρευος. Μπήκατε μες στην αυλή μου με λιμένο κέρβερο. Τους δίνω τη χαριστική βολή πάνω από το φέρετρο. Ghostface κιλά, new track dealer. Ο Ηρακλής και ο Γιώργος μοιράσανε την ξεφτύλα. Τώρα τους ξεφτύλισε κυλίλα. Η γειτονιά γκέτο. Στιλέτο, χαπνιάκης. Στο κέντρο είτε με λουλούδι. Στο πέτο που και κέτο. Μαλάκα. Η ομάδα λέξεις φε. Ρογή λέκο δεν ισιώνω δεν νιώθω. Αναθεματισμένα. Βράδια γαμημένα. Το πάμε στο τέρμα. Βάλε το τρακ δυνατά. Όλα να τα γαμίσω. Ακόμα ντύνω με αλήθεια, δεν γουστάρω τα γκούτς. Αν βάλεις το παγάκι δίπλα στο κερί θα λιώσει. Αν βάλεις άλλο ράπερ δίπλα μου, πως θα νιώσει. Πρέπει να μάθω λέει το cloud και το wave. Και σένα στο μυαλό μου έχω και εκείνα και τ' άλλα. Καλύτερα χρυσόψαρο σε γυάλα. Φέρε μια μπάλα στην άμμο, εμένα αρχίζω τα σούτια. Και δεν κινδυνεύετε από κουνούπια ούτε στον ύπνο σας. Αφού έχετε τόσα φιδάκια δίπλα σας. Σκαμετικά κάνω το μαγαζί, καλοκαιρί είναι ωραία. Μη ρωτάς τι κάνω εγώ ρε. Αναθεματισμένα. Βράδια γαμημένα. Τριγύρω διαφθορά. Μπάτσι και ναρκωτικά. Βάλε το τρακ δυνατά. Φέρε να κατεβάσω μόνο ρούφι το ποτό μου. Με τα λάνια άμα βρίζουμε το ποινικό μου. Ο κόσμος σαν μοσχολίβανο μυρίζει όταν το παίρνω που μου. Τι ήταν αυτό, γάμο το κέρα. Ναι, αυτό ήθελα. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Εντάξει, το είπα και στο Scripta Man, αλλά εδώ νομίζω επιβεβαιώνεται. Ακούμε τον Prime Immune. Ό,τι πιο Prime έχουμε ακούσει τουλάχιστον μέχρι τώρα από Immune. Flows, hype, μπάρες. Γουστάρω τόσο πολύ να υπάρχει ένα τέτοιο χαϊπαριστικό κομμάτι, το οποίο δεν μιλάει μόνο για κολάρες και ναρκωτικά, αλλά θίγει κοινωνικά θέματα όντως. Ναι, με το δικό του στυλ, με αυτά τα οποία αυτός έχει ζήσει, με το δικό του point of view, αλλά αυτό δεν θέλεις από έναν καλλιτέχνη. Μπιτάρα επίσης από Chico Beats. Μπιτάρα, μ' άρεσε πάρα πολύ. Το σκότωσε ο Immune δηλαδή. Ξανά ρεσιτάλ από flows. Γενικά σε όλο το δίσκο δίνει ρεσιτάλ από flows. Είναι πάρα πολύ καλός δίσκος και αυτός. Και σε αυτό το κανάλι και γενικότερα φαντάζομαι ότι έχετε καταλάβει πως δεν έχω κανένα λόγο να μην λέω αυτό ακριβώς που πιστεύω. Δεν με νοιάζει τόσο πολύ. Δεν θέλω πλέον να κάνω δημόσιες σχέσεις. Και όντως ο Immune είναι ένας από τους αγαπημένους μου Έλληνες rappers. Ένας από τους rappers που κυριολεκτικά εξαιτίας του άρχισα να ακούω περισσότερο ελληνικό rap. Γιατί έτυχε και την περίοδο που βγήκε ο Immune εκεί το 20 μέσα στην καραντίνα, δεν κάνω λάθος. Τότε άρχισα και εγώ να ακούω σοβαρά ελληνικό rap. Αλλά είχε πέσει λίγο το hype μου μετά την κυκλοφορία του περσινού του δίσκου, του Take Notes, αν δεν κάνω λάθος. Μετά από τις φετινές κυκλοφορίες του, το hype μου είναι ξανά στο Θεό, ρε φίλ. Και όπως είμαστε έτσι μέσα στο hype, πάμε να περάσουμε και στο τελευταίο κομμάτι του EP, το 7ο, το οποίο λέγεται Mind Over Matter και έχει συμμετοχή από τον επίσης πάρα πολύ αγαπημένο μου Άι Τσάβουρα. Επίσης από Ράτσα Ντιπιάτσα. Για τον Άι Τσάβουρα, επίσης, άμα έχετε δει τα βίντεο μου, γενικά θα με έχετε ακούσει να λέω ότι μου αρέσει πάρα πολύ. Τον θεωρώ πάρα πολύ καλό, πάρα πολύ έξυπνο rapper. Τα χαιρετίσματά μου σε όποιο μέρος του κόσμου και αν βρίσκεται αυτή τη στιγμή. Και πάμε να ακούσουμε το τελευταίο κομμάτι από αυτό το εξαιρετικό EP του Immune. Αγόρασα ένα σαλόνι και μου είπαν ότι μπορούν να κάνουν 7 κομμάτια χωρίς πρόβλημα. 7 ακόμα χωρίς πρόβλημα. Σοκαριστούς του Peter Parker, σαν πάσα του Tony Parker. Περισσότερη ακρίβεια από ελληνικό σούπερ μάρκετ. Συγχώρησε τους Potter, mind over matter. Αν μπω μέσα σε Cadillac θα την κάνω Hyundai. Κι αν έμπαινα μες στην Capital θα με λέγαν Gaslight. Αν μπω σε μια αγγλίδα κάνουμε 69, δεν θα είναι τα για του Spike. Είναι I, κράταγε σκορ
τώρα σκορπάει. Ο νούμερο ένα άσχολτη φασούλα σου σχολά. Πάνω του φτύνω τσοφλιά μπάρες πακούμα το τζουρουφλάι. Είμαι damn right, λυρικά, high as a kite. Κι αν είναι on side, άμα κάνει slide σε side. Κάνουνε bite τόσα style, χάζω βιόλι decide. Η δόξα τύφλος έπηγε για κέρμα, μα αποκερματίστηκε. Αν ήθελε ανάρρωση δεν αναρωτήθηκε. Η δικιά του σωστή μπαλαδόρισα του προσποιήθηκε. Για μια τρύπα κι αυτός τρυπήθηκε. Σου είχα πει πως θα σας βγάλω σε μόνιμη άδεια. Τώρα το μπουρδελάκι σας μάγκα. Κάνω μάγια, βάντα και εντάβρα. Φώτια και λαύρα. Και όσο πλησιάζουμε τα 30, παραμένουμε την ίδια ομάδα. Η κούτρα μου ρημάδα. Το κάνω από σπόρος αλλά με διαφρεσκάδα. Μάγκα, κάνω μάγια, βάντα και εντάβρα. Τώρα που πατήσαμε τα 30, δεν φεύγω αν δεν έχει τσάντα 30. Μυαλό μου ρημάδα, το κάνω 5 χρόνια αλλά το πήγαμε μπάλα. Hip hop, rap, master, top of the pyramid. Μα ακόμα το immune είναι too much vitamin. If you roll with them we gon' fuck you up with them. Και λέει τα θέματα που δίνω δεν ξέρεις να τα λύνεις. Χωλένουν στην εξέλιξη και πάσχουν στην αντίληψη. Πάλι καλά που είμαι ο ορισμός του αδερφέ, κρατάμε γερά. Που βάζω φως μες στα σκοτάδια που κρύβουν τη χαρά. Θέλει πάλι καρά. Άλλη μια ιστορία με λύκους και αλεπούδες. Ιενές και αρκούδες. Πιστεύε τα μισά από αυτά που άκουσες και πούδες. Κάνουμε represent όσο κάνουνε κολοτούμπες. Τώρα με θεραπεύει, με εκφράζει, νιώθω ελεύθερος. Δεν σου πουλάμε ντρόγια ούτε φούμαρα. Τώρα ξέρουν πια όλα γυρνάνε boomerang. Top κι αυτό. Και πάρα πολύ ωραίο για outro. Ωραία, και μετά από αυτό το κουπλέ, δεν συμφωνείτε μαζί μου ότι ο Άι Τσάβουρας είναι ένας από τους πιο έξυπνους Έλληνες rappers? Δεν ξέρω τι ακούσατε λόγω του μοντάζ, αλλά πραγματικά κάθε στίχος του σήκωνε ανάλυση. Και είναι ένα χαρακτηριστικό του αυτό το πράγμα. Και μου αρέσουν τα έξυπνα raps, ρε φίλε. Και πάρα πολύ ωραίο παιχνιδάκι στο άτυπο ρεφρέν, ας πούμε, που είχε το κομμάτι. Αυτό που είπε μία ο Άι Τσάβουρας, μετά ο Immune, με πολύ μικρές αλλαγές οι οποίες ήταν πάρα πολύ to the point. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι, πάρα πολύ ωραίο EP. Δεν ξέρω, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Πείτε μου και εσείς τη γνώμη σας στα σχόλια. Έχω όντως περιέργεια να δω αν έτσι είμαι χαϊπαρισμένος μόνος μου ή αν το νιώθετε κι εσείς όλο αυτό. Εννοείται πως είναι στην κατηγορία θέλω να το ξανακούσω, γιατί είχε μέσα αρκετά πράγματα τα οποία πιστεύω ότι δεν έπιασα σε μια πρώτη ακρόαση και κάνοντας reaction. Γιατί το πάμε μία ανάσα όλο αυτό. Αλλά ναι, σε μια πρώτη ακρόαση σίγουρα ξεχώρισα το Balkan Ways, σίγουρα ξεχώρισα το μαζί, σίγουρα επίσης ξεχώρισα τα 3 τελευταία κομμάτια του δίσκου, το Serial Killers, το 1001 ρήμες και το Mind Over Matter. Το Alaska και το Carlitos Way νομίζω ήταν πολύ rap για τα δικά μου γούστα αυτό. Και γουστάρω πάρα πολύ που βλέπω έναν καλλιτέχνη ο οποίος μου άρεσε από την αρχή να εξελίσσεται σε κάτι άλλο το οποίο μου αρέσει ακόμα περισσότερο. Γιατί αυτό συμβαίνει με τον Immune. Νιώθω επίσης ότι πολλά από τα κομμάτια του 88's Vision, του EP που μόλις ακούσαμε, θα μπορούσαν να είναι κομμάτια που κόπηκαν από το Scriptaman. Anyway, αυτό ήταν ένα ακόμα reaction βίντεο στο κανάλι μου. Ευχαριστώ που μείνατε μέχρι αυτό το σημείο. Περιμένω τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Πώς σας φάνηκε το EP, ποιο ήταν το αγαπημένο σας κομμάτι. Subscribe στο κανάλι, like στο βίντεο. Έρχεται πάρα πολύ σύντομα reaction και στο τρίτο μέλος του BCC, στον δίσκο της Λίλα. Έρχονται και πολλά ακόμα reactions, οπότε μείνετε συντονισμένοι. Ήμουν ο Crust και τα λέμε στο επόμενο βίντεο στο κανάλι μου.